Καλημέρα, βρισκόμαστε στα Άνω Λιώσια, στο σημείο Άγιος Γεώργιος, σε ένα από τα καλύτερα σημεία των Άνω Λιώσιων. Και για σήμερα έχουμε για σας αποκλειστικά μια υπέροχη, πολύ φωτεινή, μεγάλη, άνετη μονοκατοικία. 85 τετραγωνικά μέτρα, σε 300 μέτρα εκόπεδο, με εισόδους βέβαια για πάρκινγκ, 2 υπνοδωμάτια, αλλαγμένα κεραμίδια έχουν φύγει. Τα κεραμίδια έχει μονωθεί η ταράτσα μας να μπούμε μέσα και έχουν ξαναμπεί. Καινούρια ηλεκτρολογικά και πίνακας. Αγαπημένο, έτσι τα αφήνω για το προσθέλος τζάκι. Τζακάρα, 2 υπνοδωμάτια, open plan κουζίνα με το πάσο της, ξύλινα κουφώματα. Το μπάνιο έχει πλήρως ανακαινιστεί πόρτα ασφαλείας. Η κουζίνα μας πίσω, το πάσο μετακινείται. Δεν έχει ροδάκι, αλλά είναι πολύ ελαφρύ, μετακινείται. Υπέροχη μονοκατοικία, Άνω Λιώσια, Άγιος Γεώργιος τοποθεσία. Τζακάρα είπαμε. Προφανώς θέρμανση πετρελαίου με δικό της καυστήρα και γύρω-γύρω τα σώματα. Να ξαναπούμε λιγάκι έξω. Έτσι. Αποκλειστικά από την Group Realty. 693 46 42 941. Κλείσουμε αυτή την υπέροχη τζακάρα. 2 υπνοδωμάτια, καινούρια ηλεκτρολογικά, αλλαγμένα. Έχουν αφαιρεθεί τα κεραμίδια. Μπήκε μόνωση, ξανά τα κεραμίδια πάνω. Πόρτα ασφαλείας, ήσυχο μέρος στην τοποθεσία Άγιος Γεώργιος στα Νέα Λιώσια. Υπέροχη μονοκατοικία σε πολύ σωστή τιμή. 693 46 42 941. Σήμερα έρχονται και άλλες αποκλειστικότητες. Να είστε καλά.